Η μέρα αυτή για μένα έχει πολύ μεγάλη αξία και ομολογώ ότι δεν περίμενα να έχει τέτοια επίδραση πάνω μου το εγχείρημα αυτό, το εγχείρημα του βιβλίου. Ούτε φυσικά περίμενα, ούτε φανταζόμουν όταν ξεκινούσα να γράφω αυτό το βιβλίο, ότι θα με απασχολούσε και θα με απορροφούσε τόσο πολύ. Σήμερα όμως, ακούγοντας τις εξαιρετικές παρουσιάσεις, θέλω να πω ότι ακριβώς αυτή τη στιγμή είναι που παίρνω τις απαντήσεις γιατί συνέβησαν όλα αυτά. Τις απαντήσεις μου τις δίνουν τα πρόσωπα που βλέπω σε αυτή την αίθουσα. Είστε εδώ αγαπημένοι φίλοι και ξεχωριστοί άνθρωποι. Είστε εδώ άνθρωποι που μοιραζόμαστε, που μοιάζουμε τόσο πολύ, που είναι σαν να είμαστε φτιαγμένοι από το ίδιο ζυμάρι. Άνθρωποι που καταλαβαίνουμε τον κόσμο με τον ίδιο τρόπο, που βλέπουμε το περιβάλλον με την ίδια ματιά. Άνθρωποι που εκπέμπουμε τα ίδια μηνύματα και που θα λέγω ότι τα συναισθήματά μας προκύπτουν από το ίδιο καλούπι. Βλέπω ανάμεσά σας ανθρώπους που είχαμε από παιδιά τον ίδιο έρωτα, την πολιτική. Ανθρώπους από την εποχή της Δάφνου του Φουκού και της ΟΝΕΔ, ανθρώπους που περάσαμε όλοι μας την νιώτη πλάι-πλάι, που δώσαμε αγώνες, που χαρήκαμε νίκες, που πληρώσαμε όμως και το τίμημα της αποτυχίας πολλές φορές. Είναι εδώ και τους ευχαριστώ πολύ συμφοιτητές και καθηγητές μου από το Ιωπωνικό Πανεπιστήμιο της Αθήνας και από το Μεταρχιακό μου από το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου. Είναι εδώ συμμαθητές μου από τη Λαμία και συμπατριώτες μου πολύ από τη Θεότητα που ζούμε στην Αθήνα. Είναι εδώ συνάδελφοί μου από τη δουλειά και στελέχη από την αγορά εργασίας. Είναι άνθρωποι που γνώρισα από τις θέσεις ευθύνης που πέρασα, εργαζόμενοι από τις οδικές συγκοινωνίες της Αθήνας, εργαζόμενοι από το Υπουργείο Εμπορίου και από το Υπουργείο Ανάπτυξης. Είναι εδώ προσωπικότητες της πολιτικής, της δημοσιογραφίας, της επιστήμης. Είναι επικεφαλής γραμματιών της παραταξής μας, στελέχη του γραφείου του Προέδρου μας. Είναι μέλη της Πολιτικής Επιτροπής της Νέας Δημοκρατίας. Είναι μαζί και βουλευτές του κομματός μας. Είναι μαζί μας η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι μαζί μας η βουλευτής Β' Αθήνας, η κυρία Άννα Μισελ Ασημακοπούλου. Είναι μαζί μας ο βουλευτής Θεσσαλονίκης, ο κ. Σταύρος Καλαφάκης, ο βουλευτής Β' Περιφέρειας Θεσσαλονίκης, ο κ. Καράουλου, ο βουλευτής Ερών, ο Κώστας Καραμαλής, ο φίλος, ο βουλευτής, ο βουλευτής Ακαΐας, ο Αντρέας Κατζανιώτης, ο φίλος, ο βουλευτής ο Γιώργος Στήλιος. Είναι μαζί μας πρώην υπουργοί, ο συμπατριώτης μας ο κ. Θανάσης Γιαννόπουλος, ο κ. Μιχάλης Παπαδόπουλος. Δεν θέλω να ξεχνώ κανέναν. Είναι μαζί μας ο πρόεδρος του ΟΝΕΔ, ο Κώστας ο Δέρβος. Είναι μαζί μας ο Γιώργος Βλάκος, υπουργός μου του Υπουργείου Ανάπτυξης. Και φυσικά είναι μαζί μας η οικογένειά μου, είναι μαζί μας η γυναίκα μου, ο αδερφός μου, οι γονείς μου, αγαπημένοι συγγενείς. Θέλω να σας πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους σας, όλους εσάς. Είναι πραγματικά πολύ μεγάλη τιμή για μένα το γεγονός ότι είστε σήμερα εδώ. Ευχαριστώ την καθημερινή και τον καθένα σας ξεχωριστά. Η παρουσία σας εδώ, πέρα από όλα τα υπόλοιπα, αναδεικνύει κάτι που για μένα είναι εξαιρετικά σημαντικό. Αναδεικνύει ότι η σχέση μας, πέρα και πάνω από τα σκαπανεβάσματα, τις συγκυρίες, τις ιδιότητες, τις αποστάσεις που φτιάχνει η ζωή, πατάει σε στέρεες βάσεις. Είναι μια σχέση που βασίζεται στο σεβασμό, στη φιλία, στην εκτίμηση, στην εμπιστοσύνη. Και αυτό για μένα είναι το μεγαλύτερο κέρδος, είναι το μεγαλύτερο προνόμιο από όσα έχω κερδίσει στα κοινά μέχρι τώρα. Κυρίες και κύριοι, όταν έπιανα το στυλό, καλύτερα όταν άνοιγα το πληκτρολόγιο για να γράψω τις αράδες αυτού του βιβλίου, στο υποσυνείδητό μου, εντελώς αυθαίρετα, άλλωστε δικό μου είναι το υποσυνείδητο, ό,τι θέλω το κάνω, εντελώς αυθαίρετα, λειτουργούσα σαν να έγραφα αυτό το βιβλίο το όνομα όλων σας.